Ξεκινήσαμε. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Εγώ ρωτάω και ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος μας απαντάει. Δάσκαλε, έλα, εγώ σε θέλουμε. Καλησπέρα. Χαίρετε σε όλους σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Έτοιμοι για χορό ανά πάσα στιγμή. Αυτό... Γιατί χορεύοντας ρέουν όμορφα συναισθήματα. Λοιπόν, είσαι έτοιμος για τις ερωτήσεις που σου κάνω? Εννοείται. Έχω επιλέξει δύο ερωτήσεις που μας στείλανε από το προηγούμενο βίντεο. Ωραία. Και μας στείλανε αρκετές η αλήθεια. Έχω κρατήσει δύο οι οποίες πιστεύω ότι τον ενδιαφέρουν λίγο. Πιστεύω ότι είναι καλό να τις απαντήσεις αυτές τις ερωτήσεις. Να ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση είναι γιατί κάποιος να έρθει να γραφτεί παραδοσιακούς χορούς ή όχι κάποιον άλλον χορό? Ωραία ερώτηση. Πόσο μάλλον τα παιδιά να έρθουν να γραφτούν παραδοσιακό χορό και όχι κάποιον άλλο χορό ή παράλληλα και κάποιον άλλο χορό. Για μένα το πιο σημαντικό είναι το ότι, όπως λέμε και στα μαθήματα, η παράδοσή μας είναι και η ταυτότητά μας. Ό,τι κάνουμε, αν έχουμε αυτό κατά νου, σίγουρα οι δράσεις μας θα είναι πολύ πιο στοχευμένες. Το να έρθει κάποιος στο παραδοσιακό χορό και μέσα από τα τραγούδια να μας δίνει τη δυνατότητα να το εξηγούμε και ιστορία και λαογραφία, σίγουρα συμβάλλει στο να γίνει η διάσωση, η διάδοση και η διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς που όσοι μας παρακολουθούν θα βλέπουν ότι συνεχώς εξηγούμε και λέμε ακριβώς αυτό. Και η αλήθεια είναι, συγγνώμη σε διακόπτω, ότι γενικά η παράδοση μας δεν ακούγεται και τόσο πολύ όσο θα πρέπει να ακούγεται. Σωστά. Ο πλούτος που έχουμε δεν διαδίδεται όσο θα έπρεπε. Γι' αυτό βέβαια είναι πολύ θετικό ότι σχεδόν σε κάθε γειτονιά υπάρχει ένας πολιτιστικός σύλλογος. Οπότε έχουμε ελπίδα. Έχουμε ελπίδα. Και εμείς αυτό κάνουμε, προσπαθούμε να μεταφέρουμε το σωστό μήνυμα της παράδοσης μας. Έτσι. Εμείς προσπαθούμε όσο είναι εφικτό να προσεγγίζουμε σωστά την κάθε περιοχή την οποία διδάσκουμε εδώ μέσα και να εξηγούμε ξανά και ξανά ότι ο τρόπος πατήματος είναι η ταυτότητα της περιοχής. Όπως λένε οι παλιοί, από το πώς χόρευαν, καταλάβαιναν από ποιο χωριό είναι. Ναι. Πολύ σημαντικό. Άρα, για αυτόν τον λόγο, προσπαθούμε συνέχεια να εστιάζουμε στον τρόπο πατήματος και όχι απλά να κάνουμε τα βήματα, τα κάνουμε όλα. Ναι. Άρα, η διατήρηση και η διάσωση της παράδοσής μας είναι και εμάς ένας σύλλογος που είναι το στοιχείο μας και ο στόχος μας να μπορούμε να μεταδώσουμε όσο καλύτερα την παράδοσή μας. Σωστά. Ωραία. Και επίσης να πούμε ότι η παραδοσιακή πορεία, αν μη τι άλλο, κάνουμε γυμναστική έντονη. Ναι, έντονη. Και είναι και ψυχοθεραπεία, όπως γράφουμε κι εμείς, χορεύοντας ρέουν όμορφα συναισθήματα. Ναι, τώρα στο ερώτημα που κάνεις αρχικά, το γιατί κάποιος θα ξεκινήσει παραδοσιακούς χορούς, μπορούμε, όπως μόλις ανέφερες, δύο λόγους να εμβαθύνουμε σε αυτήν την απάντηση, λέγοντας ότι είναι μια μορφή άσκησης, είναι μια ψυχοθεραπεία, σωστά. αλλά πέρα από όλα αυτά που θα μπορούμε να σχολιάσουμε σε ένα άλλο βιντεάκι παράδειγμα, το πιο σημαντικό για μένα είναι το ότι όλοι όσοι έρχονται σε μια χορευτική ομάδα, είτε σκόπιμα είτε χωρίς να το κατανοούν για τη στιγμή, συμβάλλουν στο να διαδοθεί και να διασωθεί η πολιτιστική κληρονομιά μας. Όταν βγαίνει δηλαδή μια χορευτική ομάδα να χορέψει κάπου, η πλειοψηφία του κύκλου βγαίνει γιατί θα πέρασει καλά και θα ζήσει μια νέα εμπειρία. Αλλά συγχρόνως συμβάλλει στο ότι διαδίδει το τραγούδι που ακούγεται για τη στιγμή και τα βήματα. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ πριν γραφτώ χορούς, πριν έρθω στην αιστεία, δεν ήξερα τη λαογραφία μας τόσο πολύ όσο τώρα που κάνουμε τα μαθήματα. Γιατί εμείς πέρα από τα μαθήματα συζητάμε. Μας λες για την παράδοσή μας, για το κάθε χωριό συζητάμε, για την κάθε χωρισιά.
Οπότε εγώ έχω πολύ καλύτερη ιδέα από ό,τι είχα πριν τη παράδοση τη λαογραφία, του πολιτισμού μου. Και θα σου πω ότι όσο θα περνάει ο καιρός και μαθαίνεις και περισσότερα, τόσο θα αντιλαμβάνεσαι το πλούτο που έχουμε. Σωστά. Και το πόσο ταπεινή πρέπει να είμαστε σε όλο αυτό το μεγαλείο της παράδοσής μας. Και ο λόγος που στα μαθήματα προσπαθούμε να προσεγγίσουμε πέρα από τα βήματα όλα τα άλλα στοιχεία της λαογραφίας είναι γιατί, όπως φαίνεται και σε σένα, σου δίνει την ευκαιρία να αντιληφθείς καλύτερα το γιατί πατάμε με το ύφος που λέμε να πατήσουμε. Όπως λέτε, ας πούμε και στο προηγούμενο βίντεο, γιατί είπαμε για το Ικαριώτικο. Γιατί είπαμε για το Ικαριώτικο στο προηγούμενο βίντεο, για να χορεύουμε σωστά, ακριβώς και αυτή είναι η διάσωση της παράδοσής μας. Σε κάθε χωριό, κάθε πόλη, όπου είναι, πρέπει να ξέρουμε τα σωστά βήματα και το πώς χόρευαν οι παλιοί, πώς μπορούμε να μεταδώσουμε τη σωστή λαογραφία, παρά σε αυτά που είπαμε και πριν. Ωραία. Έχεις κάτι άλλο να μας προσθέσεις, να πάω στην άλλη ερώτηση. Πήγαινε στη δεύτερη και με αφορμή που κάνουμε τα βιντεάκια και από ό,τι φαίνεται αρέσει στον κόσμο, από το να προσθέσω εγώ τώρα κάτι που θα μου ήρθε στο μυαλό, να δώσουμε την ευκαιρία να μας γράψουν τα παιδιά ότι δεν έχουν καταλάβει ή ότι θα ήθελαν σαν επιπλέον απάντηση, να μας γράψουν και να απαντήσουν. Ναι. Εγώ τώρα απαντάω σύμφωνα με τα δικά μου βιώματα και τα έχω εγώ στο μυαλό. Μπορεί κάποιος άλλος συνάδελφος να μην τα έχει έτσι στο μυαλό. Σωστά. Και αν παρεπτόντως το βλέπει κάποιος άλλος χοροδιδάσκαλος, εγώ θα χαρώ να βγούμε σε επικοινωνία, να ανταλλάξουμε απόψεις. Είναι πολύ ωραίο να ανταλλάσσουμε απόψεις με τους άλλους, να ανταλλάσσουμε γνώμες. Υγιέστατα, ακριβώς αυτό, υγιέστατα. Ωραία. Πάω σε μια ερώτηση που είναι πιο απλή. Νομίζω ότι την έχουμε ψηλαπαντήσει λίγο και με αυτά που είπες τώρα. Με αυτά που είπες, δηλαδή πρέπει να μας δεις καλή στην επόμενη ερώτηση. Αλλά μου την γράψανε πολύ και μου την είπανε και προσωπικά μου την είπε φίλε μου. Με βάση το βίντεο που είχαμε ανεβάσει για τον Ικαριώτικο, που με ρώτησε, μα γιατί να μην χορέψω κόσμο με τον Ικαριώτικο όπως θέλω. Αλλά η απάντηση είναι αυτό, γιατί θα χαθεί η παράδοσή μας. Γιατί ακούγοντας όλους τους γνωστούς που έχουμε στο νησί να λένε ότι το τραγούδι το οποίο αναφερθήκαμε στο προηγούμενο βίντεο που λέει χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ, όπως λένε οι ντόπιοι, δεν είναι ικαριώτικο. Άρα το να πάμε εμείς να χορέψουμε ένα μοτίβο που έχουμε μάθει ότι λέγεται ικαριώτικος σε ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι ικαριώτικο. Φυσικά, ναι. Η ερώτηση ήταν, ας πούμε, γιατί να μην χορεύω όπως νιώθω εγώ να χορεύω εκείνη την ώρα, εφόσον με βάση το ικαριώτικο, που λένε ότι είναι λάθος, είναι σιρτός, αλλά το χορεύει λάθος, και εγώ μπορώ να το χορέψω και περνάω καλά. Ναι. Για να απαντήσουμε λίγο συγκεκριμένα σε αυτό, στον φίλο, δηλαδή γιατί δεν μπορώ να χορέψω εγώ όπως θέλω. Ό,τι χορό θέλω, ανεξάρτητα το τι ακούω τέλος πάντων. Πρέπει να έχουμε ξεκάθαρο στο μυαλό μας ότι ό,τι κάνουμε σε ένα κύκλο χορού διαδίδουμε. Στα γλέντια και στα πανηγύρια συνήθως έχουμε και παιδιά. Τα παιδάκια βλέπουν τον κύκλο και αυτό που βλέπουν το καταγράφουν και το κάνουν μετά. Όπως γίνεται είναι πολλές φορές. Εννοείται. Άρα, αν έχουμε κατά νου ότι ό,τι κάνουμε διαδίδεται, θα είναι πιο ιδανικό όσοι τουλάχιστον βρισκόμαστε σε μια χορευτική ομάδα και τα ακούμε αυτά, να μην διαδίδουμε λάθος κάποια βήματα. Και όταν λέμε λάθος, είναι πολύ μεγάλη λέξη αυτή. Καλή ώρα που λέμε ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι ικαριώτικο, δεν μπορούμε να το χωρίσουμε με ικαριώτικο βηματισμό. Αυτό. Όσο πιο απλά μπορούμε. Αυτό είναι απλό. Βασικά νομίζω ότι είναι όλο αυτό, αυτή η απάντηση είναι όλο αυτό που είπες στην πρώτη ενότητα, ας πούμε. Είναι η διάσωση. Φυσικά, βέβαια, πρέπει να μπορεί κάποιος να πει, το λέμε και στα μαθήματα. Αν είμαι ιδιώτης και ακούω ένα τραγούδι από τη Θράκη, για παράδειγμα, και δεν γνωρίζω, δεν πηγαίνω σε μια χορευτική ομάδα, εννοείται ότι είναι αποδεκτό το να τον δούμε να χορεύει όπως χορεύει στον τόπο που βρίσκεται. Ναι. Αν είμαι ιδιώτης και παίξει ένα θρακιώτικο, θα το χορέψω όπως χορεύω στην έρευνα, αφού δεν γνωρίζω. Αυτό είναι αποδεκτό. Γι' αυτό λέμε και έλεγα πριν ότι αν έρθει σε μια χορευτική ομάδα, σε εισαγωγικά οφείλεις να συμμετέχεις
στη διάδοση και όχι στην αλλίωση. Την αλλίωση. Νομίζω ότι αυτή ήταν η κατάλληλη λέξη που είπες για όλα. Δεν πρέπει να αλλοιωθεί η παράδοσή μας, ο πολιτισμό μας, η φωτογραφία μας. Αυτό. Ακριβώς αυτό που λέμε εμείς στην εστία. Ωραία. Τέλεια. Έχετε να μας πεις κάτι άλλο? Αφού μας ρωτήσουν, θα Ναι. πω πολλά. Αυτό, ναι. Πολλά πράγματα. Ωραία. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι το δάσκαλο μας, ακολουθήστε μας στα social της εστίας, στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok. Κάντε μας ένα follow, κάντε μας, διαδώστε και το βίντεο που κάνουμε εμείς στους φίλους σας, στους κοινούς, στους γνωστούς σας, σε όλους και τα λέμε την επόμενη φορά με νέο βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.